Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, ελπίζω να είστε πάρα πολύ καλά και σήμερα θα παίξουμε τον Need for Speed και αυτό. Δεν θα κάνουμε τίποτα σπουδαίο, απλώς θα παίξουμε λίγο, κάνουμε μερικές βόλτες και μπορεί και κανέναν αγώνα. Άμα σας άρεσε αυτό το παιχνίδι μπορεί να το ξαναπαίξω, άμα σας άρεσε δεν θα το ξαναπαίξω. Και ναι, αυτό δεν είναι. Θα πεθάνω και ακριβώς από πίσω μου έχω έναν αστυνομικό. Δίπλα μου. Γεια σου. Που γίνεται να το σκοτώσω τον αστυνομικό, αλλά μετά θα έρθουν πιο πολλοί. Αλλά θα στρίψουμε τώρα και θα του ξεφύγουμε. Ξεφύγαμε. Δεν ξεφύγαμε. Είναι ακριβώς από πίσω μας. Και να πούμε και ένα συγχαρητήρια στο φίλο μου τον Δημήτρη Pro Gamer που έφτασε τους 75 subscriber. Μπράβο. Άλλοτε θα φτάσω εγώ ποτέ 75. Ένας Θεός ξέρει. Μπήκαμε σε ένα σπίτι και τη σπίτι, χάλια. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα παιδιά, μας άρεσε, κάντε ένα like, κάντε και ένα comment κάτω, άμα θέλετε να το ξαναπαίξω, κάντε και μια εγγραφή κάτω στο κανάλι και μην ξεχάσετε να πάτε να δείτε το YouTube, θα το γράφει εδώ πέρα, γράφει Δημήτρης Pro Gamer και θα δείτε πόσο subscriber έφτασε. Μόλις τώρα πέθανα. Έκανα bot flip με το αμάξι. Του αξίζει ένα χειροκρότημα που έφτασε τόσο πολύ. Και ξανά μπράβο. Πήγαινε δείτε το και μην ξεχάσετε να κάνετε μια εγγραφή κάτω στο κανάλι. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια.